άντρες. Μωρέ, θα ευχηθώ, όχι μόνο για μένα, αλλά για όλες τις γυναίκες του νομού Αττικής. Και του νομού πατρών και όλο το νομό του κράτους. Γεια μου, άγριες σκηνές. Δεν μπορείς άμα δεν κάνεις τσακμινιές, Αυτά μου κάνεις και μυρμηγκιάζω. Αγαπούλα μου, γλυκιά μου εσύ. Σαν να πάγινες λίγο, Πήρες 2-3 κιλά, Για να σε δω. Μαμά! Ποια είσαι εσύ? Συγγνώμη, θα έκανε λάθος το διαμέρισμα. Σωστά πήγα. Τι κάνεις, Πετράκη? Να με θυμάσαι? Πώς δεν σε θυμάμαι, δεν είσαι η... Σούζη, η φίλη της γυναίκας σου από την Πάτρα. Α, ναι, η Σούζη από την Πάτρα. Τι κάνει ο άντρας σου? Δεν έχω πια άντρα. Με συγχωρείς. Συλληπιτήρια, δεν το ξέρω. Να ζήσεις να τον θυμάσαι. Τι να θυμάμαι από αυτόν τον παλιάνθρωπο? Τότε ζήσε χωρίς να τον θυμάσαι. Από τι πήγε? Δεν πήγε, θα πάει. Ζωντανός είναι και τον κλαίμε προκαταβολικά. Πέθανε το κτήνος. Εμένα πήγε να με πεθάνει. Με απατούσε και τον έπιασα επ' αυτού φόρο. Κι άλλος μήχος. Έτσι και μαζευτούν στην πλατεία Συντάγματος. Όσοι ξενοπηδάνε θα κάνουν την πιο μεγάλη συγκέντρωση. Τα μάζεψα και ήρθα στην Αθήνα. Θα αναλάβεις το διαζυγιό μου. Θα το συζητήσουμε. Πού είναι η γυναίκα μου? Τη μητέρα της. Είναι αδιάθετη και πήγε να της κάνει συνδρομιά. Και σ' άφησε έναν εδώ? Και να κάνω εγώ σε σένα συνδρομιά. Να μην πλήξεις μοναχούλη. Πλάκα μου κάνετε. Δεν έχεις πάνω να της τηλεφωνήσεις. Και γιατί δεν μου τηλεφώνησε η ίδια στο γραφείο? Έφυγε. Βιαστικά. Λένα, έλα αγάπη μου, τι σημαίνει? Επιτέλους μόνη. Σιγά. Πού είναι η βαλίτσα σου? Μέσα. Να την πάρουμε και να πηγαίνουμε. Πού θέλεις να πάμε? Σε ένα ξενοδοχείο, να σε τακτοποιήσω και γυρίζω. Ο λογαριασμός δικός μου. Πάμε. Δεν θα μείνω σε ξενοδοχείο. Και πού θα μείνεις? Εδώ. Και εγώ πού θα μείνω? Εδώ μαζί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία.